Αυτό. Του κάνεις βίντεο. Ναι. Μα ακόμα δεν έχεις πάρει. Όχι. Δεν άλλο. Τι να κάνεις. Όχι, είναι όλοι. Κοίτα βρωμιά. Είναι στην βρωμιά κάτω. Ενεργώνει το παιδί μου. Α, γιοντάρι μου. Γιοντάρι μου μόνο. Θα είναι. Να πει μαμά λίγο καφέ. Έλα, κάτω. Έλα, ανοίγω. Έλα. Καλώς. Δεν με πάω και πως θα την αντιλογήσω. Άμα είναι,